Καλησπέρα σας. Πραγματικά δεν περίμενε κανείς να έχουμε σήμερα τόσο κόσμο. Τουλάχιστον εγώ δεν το περίμενα. Παρόλο που πολλές φορές είμαι αισιόδοξος. Αυτό μας δίνει όχι μόνο χαρά, όχι μόνο αισιοδοξία, αλλά και πολλά άλλα. Μας δίνει συγκίνηση, μας δίνει πολλά. Αγαπητοί φίλες και φίλοι, με την ευκαιρία της κοπής πρωτοχρονιάτικης πίτας μας, θα ήθελα καταρχάς να σας ευχαριστήσω για τη σημερινή σας παρουσία. Εδώ στον ίδιο χώρο, πριν από 4 χρόνια, το 2010, η παράταξή μας για την πόλη μας έκανε τα πρώτα της δειλά βήματα που έγιναν βήματα δυνατά και στέρεα. Αυτή η συνεχής και επαναλαμβανόμενη παρουσία σας σε κάθε εκδήλωση είναι που γεμίζει τις μπαταρίες μας. Που αναπτερώνει την όρεξή μας να συνεχίσουμε το έργο που εσείς μας αναθέσατε πριν από 3 χρόνια. Δεν θέλω να σας κουράσω με όσα έχουν γίνει αυτή την τριετία. Εξάλλου τα αναφέραμε στον απολογισμό μας τον περασμένο Νοέμβριο. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι αυτή η θητεία ήταν η πιο δύσκολη που πέρασε στην ιστορία του Δήμου Ακρανών. Σας αναφέρω μόνο 3 δεδομένα αυτής της δυσκολίας. Δεδομένο πρώτο, ο Καλλικράτης, πρωτόγνωρο. 2 πρώην δήμοι ενώθηκαν σε ένα νέο Δήμο Ακρανών. Οι διοικητικές αλλαγές ήταν καθημερινές από την έναρξη του ενιαίου Δήμου Ακρανών. Οι υπηρεσίες, αντί να είναι στην υπηρεσία του Δημότη, ήταν αναγκασμένες να αναλώνονται σε νέες διοικητικές απαιτήσεις. Ανταπεξήλθαμε επαρκώς, ενώσαμε τους 2 Δήμους, πολύ πριν από πολλούς άλλους στην επικράτεια, και θέσαμε σε λειτουργία το δημοτικό μηχανισμό. Δεδομένο δεύτερο, τεράστια χρέη. Ανοίξαμε την πόρτα του Δημαρχείου και βρήκαμε 170 εκατομμύρια χρέη. Επαναλαμβάνω, 170 εκατομμύρια. Αυτά τα χρέωναν οι αλόγιστες πολιτικές στον καθένα σας ξεχωριστά. Σε εμάς τους ίδιους, σε όλους μας. Ένα ολόκληρο και δυστυχώς αφαιρέγγιο κράτος αναγκάστηκε τελικά να πληρώσει τα δάνεια των 35 εκατομμυρίων που έχει λάβει ο Δήμος χωρίς εγγύηση. Αυτά τα δάνεια ο Δημότης των Ακρανών τα πέταξε από πάνω του χάρη στην τακτική που ακολουθήσαμε. Θυμόσαστε, δεν πληρώσαμε και δεν πληρώσαμε και δεν έπρεπε να πληρώσουμε. Πήραμε, αγαπητοί φίλοι, 40 εκατομμύρια για οφειλές ληξιπροθέσμων. Χρέη παλαιά. Κανένας Δήμος στην Ελλάδα δεν κατάφερε τόσο πολύ μεγάλο ποσό. Μετά τη συνάντηση τον Νοέμβριο, με συνεχείς πιέσεις στον Υπουργό, πήραμε επιπλέον 16 εκατομμύρια και βγήκε 23 Δεκέμβρη υπεγράφει η εγκύκλειος, τα οποία διανέμονται τώρα στις αποζημιώσεις που ήταν κρυμμένες σε ντουλάπια μέσα στο Δήμο και δεν τις γνώριζε κανείς. Τρίτο δεδομένο. Αποδείξαμε ότι για το καλό συνολικά της πόλης και της κοινωνίας μας δεν σταματάμε και δεν μας σταματάει κανένα συμφέρον. Μόλις την περασμένη εβδομάδα, θα είδατε, προχωρήσαμε σε νέες κατεδαφίσεις στην οδό Κύπρου. Αποδεικνύοντας ότι στο βωμό κανενός συμφέροντος δεν αφήνουμε την πόλη στη μοίρα της. Γκέτο σας το λέω ευθαρσώς, δεν θα μείνει πουθενά. Έρχεται η σειρά της Αγιασωτήρας και η σειρά της Αθλήτας.
Το οφείλουμε στα παιδιά μας αυτό. Φίλες και φίλοι, για να πετύχει στη διοίκηση ενός Δήμου, όπως ο Δήμος Ακαρνών, απαιτείται ισχυρή θέληση. Αυτή τη θέληση αποδείξαμε ότι την έχουμε. Δεν πετύχαμε όλα όσα θα θέλαμε. Εννοείται. Οι βάσεις όμως που θέσαμε είναι πολύ ισχυρές. Ξέρουμε πλέον με ακριβή δεδομένα ποια θα είναι η πορεία της πόλης μας στο επόμενο διάστημα. Αρκεί εσείς να αποφασίσετε ότι θέλετε στο τιμόνι της πόλης ανθρώπους με ισχυρή θέληση. Ανθρώπους που στο βωμό της καρέκλας και της θέσης δεν παίζουν τα συμφέροντα της πόλης σε κρυφές συναντήσεις, σε πατάρια καφετεριών στην Κηφισιά. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, αυτά που έχουμε πραγματοποιήσει και έχουμε τις βάσεις για να προχωρήσουν στην επόμενη πενταετία είναι πάρα πολλά. Ενδεικτικά θα σας αναφέρω. Ξεκίνησε τη λειτουργία το ΚΕΠ του Κόκκινου Μήλου και εντός του έτους θα λειτουργήσει το ΚΕΠ της Αγίας Άννας και του Ολυμπιακού Πρωτού. Δυστυχώς, οι ανεπάρκειες και οι ελλείψεις στις μελέτες των ομβρίων της πόλης δεν μας επέτρεψε να είναι ήδη τα εργοτάξια στη θέση τους. Τις τελειώσαμε όμως όλες τις μελέτες και τις έχουμε καταθέσει. Οι μελέτες πλέον είναι έτοιμες και είναι θέμα χρόνου να γίνουν οι διαγωνισμοί και τα έργα να ενταχθούν προς χρηματοδότηση. Δεν είναι μικρά έργα. 22 εκατομμύρια είναι τα έργα ομβρίων του κέντρου και 3,5 εκατομμύρια είναι της οδού Καραμανλή. Τις δύο τις μελέτες αυτές έχουμε καταθέσει και περιμένουμε να ανοίξει το πρόγραμμα ούτως ώστε να χρηματοδοτηθούν. Είναι όλα έτοιμα. Καταλαβαίνετε ότι είναι χρήματα που μόνο με ευρωπαϊκούς πόρους μπορούμε να εξασφαλίσουμε. Και εμείς πλέον τα έχουμε όλα έτοιμα. Η κεντρική πλατεία δεν θα είναι πλέον η ίδια. Οι μελέτες τελείωσαν. Μπορεί στο Δήμο να επιβαρυνθεί έστω και με 1 ευρώ. Αυτή η πλατεία θα γίνει κέντρο αναφοράς της πόλης. Και το ξεκίνημα ανασυγκρότησης του κέντρου όλης της πόλης. Το τρίγωνο που περικλείεται από τη γέφυρα έως το γήπεδο και τη Φιλαδελφίας αλλάζει σε μια πρότυπη βιοκλιματική γειτονιά. Έχει κατατεθεί η μελέτη. Και είναι όλα έτοιμα για την εφαρμογή των μελετών. Στους Ακρομακεδόνες, αφού επιλύσαμε το σημαντικό θέμα των 300 οικοπαίδων στα ανοιχτά οικοδομικά τετράγωνα όπως λέγονται, και αφού σε όλη την πόλη εγκαταστήσαμε αποχέτευση, είμαστε έτοιμοι για 2 νέες σημαντικές δομές. Τις επόμενες ημέρες, μέσα στο Φεβρουάριο, ανοίγει ο παιδικός σταθμός, ενώ ανοίγουμε παράλληλο χώρο δημιουργικής απασχόλησης για τρίτη ηλικία. Ένα χώρο πολυδραστηριότητας για δεκάδες νέους της τρίτης ηλικίας που επί χρόνια το ζητούσαν. Το γενικό πολεοδομικό σχέδιο, το οποίο περνάμε αυτές τις ημέρες στο Δημοτικό Συμβούλιο, προχωρά για να κατοχυρώσει την ανάπτυξιακή πορεία που θέλουμε για την πόλη μας. Τα μεγάλα σκήνα Β και οι ξενοδοχοϊπάλληλοι εντάσσονται στο σχέδιο πόλης μέχρι τέλος του 2014. Παράλληλα, προχωρούν ακόμα 18 πολεοδομήσεις σε διάφορες περιοχές της πόλης. Ξεκινά το κέντρο διαβίου μάθησης και συνεχίζεται το Δικαιδιδά, ενώ από τώρα προετοιμάζεται τις επόμενες νύχτες πολιτισμού που θυμόσαστε 20.000 θεατές τίμησαν τον περασμένο Σεπτέμβριο. Μειώσαμε τα κόστη στα πετρέλαια του στόλου των οχημάτων και θα συνεχίσουμε.
αντιμετωπίσαμε με πολλή επιτυχία ζητήματα καθαριότητας, παρά το γεγονός ότι η κομματερή άλλαξε ολοκληρωτικά τον τρόπο λειτουργίας της και μείωσε κατά πολύ το ωράριο. Εμείς είμαστε αυτοί που αντιμετωπίσαμε την πολιτική του μνημονίου και της φτώχειας μέσα από τις κοινωνικές μας δομές. Ιδρύσαμε κοινωνικό παντοπολείο, κοινωνικό φαρμακείο, συσίτιο για τους απόρους συμπολίτες μας. Υπάρχουν και αυτοί δυστυχώς. Ανασφάλιστα παιδιά βρίσκουν μέσα στο Δήμο βοήθεια και συμπαράσταση. Το κέντρο της οδού Κύπρου θα μετατραπεί σύντομα στον πιο όμορφο χώρο πρασίνου στην πόλη. Έχουμε επίσης κάνει πολλές επαφές με την υπηρεσία στρατιωτικής περιουσίας και θεωρούμε βέβαιο ότι το στρατόπεδο Παπαστάθη δεν θα είναι για πολύ ακόμα στρατόπεδο. Στην Αμυγδαλέζα, ο δικαστικός αγώνας που έχουμε ξεκινήσει γέρνει επιτέλους προς το μέλλον μας. Είναι η βάση της προσπάθειας που θα δώσει μια νέα όθηση στις αναπτυξιακές δυνατότητες του δημοτικού μας κτήματος. Φίλες και φίλοι, δεν θέλω να σας κουράσω σήμερα. Στο επόμενο διάστημα θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Όμως θέλω να τονίσω τα εξής. Βρισκόμαστε 100 ημέρες πριν από τις εκλογές. Η ημέρα που εσείς θα αποφασίσετε, το μέλλον της πόλης δεν αργεί. Είναι η ημέρα που εσείς θα αποφασίσετε το μέλλον της πόλης για τις επόμενες 1825 μέρες της ζωής σας. Για τα επόμενα 5 χρόνια της πόλης μας, των οικογενειών μας, των παιδιών μας. Αρκετά ταλανίστηκε η πόλη με τα πειράματα των προηγουμένων αναμετρήσεων των υπόγειων συμφερόντων, των συνεννοήσεων παρατάξεων, που στο όνομα της πόλης το μόνο που στοχεύαν και στοχεύουν ήταν μόνο η καρέκλα, η εξασφάλιση της καρέκλας. Πορευτήκαμε ξεκάθαρα. Φέραμε την πόλη σε σημείο σταθερότητας και ισορροπίας. Η εποχή που πλέον μπορούμε να σχεδιάζουμε με ασφάλεια έχει έρθει. Αυτή τη σταθερότητα που πλέον μπορεί να μεταφραστεί σε ανάπτυξη, μόνο εμείς μπορούμε να την εγγυηθούμε. Τα πειράματα κόστησαν πολύ. Τα συμφέροντα τα πληρώσαμε όλοι πάρα πολύ ακριβά. Στο δικό σας χέρι εναπόκειται η σταθερότητα και η ανάπτυξη τα επόμενα 5 χρόνια. Και ξέρετε, δεν είναι καθόλου λίγα τα 5 χρόνια για να συγχωρεθούν λάθος επιλογές. Αγαπητοί φίλοι, εγώ και οι συνεργάτες μου σας ευχόμαστε καλή χρονιά και με υγεία. Θα την έχουμε, είμαι βέβαιος.